Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974, γνωστή και ως Αττήλας, αποτελεί μία από τις πιο δραματικές στιγμές της σύγχρονης ιστορίας του νησιού. Το γεγονός αυτό σηματοδότησε την de facto διχοτόμηση της Κύπρου και είχε βαθιές πολιτικές, κοινωνικές και ανθρωπιστικές συνέπειες, οι οποίες παραμένουν αισθητές μέχρι σήμερα. Η ανεξαρτησία της Κύπρου το 1960, μετά από δεκαετίες βρετανικής κυριαρχίας, συνοδεύτηκε από ένα δικοινοτικό συνταγματικό σύστημα που αποσκοπούσε στη συμβίωση Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Ωστόσο, οι εντάσεις μεταξύ των δύο κοινοτήτων, σε συνδυασμό με την ανάμειξη εξωτερικών δυνάμεων όπως η Ελλάδα, η Τουρκία και η Βρετανία, κλιμάκωσαν τις διαμάχες. Η αποτυχία του συντάγματος να εξασφαλίσει πολιτική σταθερότητα, οι ενδοκοινοτικές συγκρούσεις και η επιδίωξη της Ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα, Ένωσης, δημιούργησαν ένα εκρηκτικό περιβάλλον. Τον Ιούλιο του 1974 η κατάσταση κορυφώθηκε με το πραξικόπημα της 15 Ιουλίου, που οργανώθηκε από την Ελληνική Χούντα και τη συνεργαζόμενη οργάνωση ΕΟΚΑ Βιπάτα με στόχο την ανατροπή του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, Αρχιεπισκόπου Μακαρίου Γίντρατου. Το πραξικόπημα προκάλεσε την άμεση αντίδραση της Τουρκίας, η οποία, επικαλούμενη το δικαίωμά της ως εγγυήτρια δύναμη βάσει της συνθήκης εγγυήσεως του 1960, εισέβαλε στρατιωτικά στο νησί στις 20 Ιουλίου 1974. Η πρώτη φάση της τουρκικής εισβολής, γνωστή ως Αττήλας Ιμπονού, είχε ως αποτέλεσμα την κατάληψη του 3% του κυπριακού εδάφους. Ακολούθησε η δεύτερη φάση, Αττήλας Εσιτού, τον Αύγουστο του 1974, κατά την οποία οι τουρκικές δυνάμεις κατέλαβαν περίπου το 37% του νησιού, περιλαμβάνοντας στρατηγικής σημασίας περιοχές όπως η Αμόχωστος, η Κερίνια και η Μόρφου. Χιλιάδες Ελληνοκύπριοι εκτοπίστηκαν από τα σπίτια τους, με τον αριθμό των προσφύγων να ξεπερνά τις 200.000, ενώ υπήρξαν και πολλοί αγνοούμενοι. Ταυτόχρονα, η τουρκοκυπριακή κοινότητα συγκεντρώθηκε στις περιοχές υπό τουρκικό έλεγχο. Η τουρκική εισβολή επέφερε τη διχοτόμηση της Κύπρου, με τη πράσινη γραμμή να χωρίζει το νησί στα δύο και τα Ηνωμένα Έθνη να εγκαθιστούν ζώνη εκεχηρίας. Στα κατεχόμενα, το 1983 ανακηρύχθηκε μονομερός το τουρκικό ψευδοκράτος της Βόρειας Κύπρου, το οποίο δεν έχει αναγνωριστεί διεθνώς παρά μόνο από την Τουρκία. Η τραγωδία του 1974 άφησε πίσω της βαθιά σημάδια στον κυπριακό λαό. Η διχοτόμηση του νησιού παραμένει μία από τις πιο δύσκολες και άλυτες συγκρούσεις στον κόσμο, ενώ οι προσπάθειες επίλυσης μέσω διαπραγματεύσεων συνεχίζονται μέχρι σήμερα, χωρίς ουσιαστική πρόοδο. Η Κύπρος εξακολουθεί να ζει υπό τη σκιά του Αττήλα, με την ελπίδα για επανένωση να παραμένει ζωντανή παρά τα τεράστια εμπόδια.